Ναι. Τι είναι? Εδώ Όχι. είμαστε. Καλησπέρα. Καλησπέρα. Κοντά είμαι. Σε ακόμα ένα επεισόδιο. Μπάλα και τραμπάλα. Μπράβο, είμαι ο Φρόκος. Ήμουν ο Σότρος. Και είναι το δεύτερο part. Revenge time. Εντάξει, δεν είναι revenge. Εγώ έχω έρθει εδώ με 8 player ID αφού μου παίξεις μόνο player ID. Όχι πόσα μου βάλεις. Μόνο. 3. Μόνο player ID. 5. 5 μου έχεις βάλει. 5. Ούτε που το θυμάμαι. 3. Μόνο τα 3 που κέρδισες, θυμάσαι. Αν 3 είχα βρει. Δεν θυμάμαι καν, ρε, αλήθεια. Νόμιζα ότι είχα βρει 1 ή 2 στα 3. Σαν τον Τζο Κόλ δεν βρήκες. Στους 2. Τους άλλους 3 τους είχες βρει. Δεν θυμάμαι. Δεν θυμάμαι. Τέλος πάντων, λοιπόν. Έλα, μία στα. Είναι ψιλοβατά, πάμε στα γρήγορα. Κάτσε Δεν μία θα γρήγορα. σχολιάσουμε κάτι. Ναι, μία γρήγορη. Τι είδαμε του Σοκού. Πάμε. Ελλάδα. Ελλάδα. Ντέρμπι. Εντάξει. Παναθηναϊκός ΠΑΟΚ. Πολύ καλός ο Παναθηναϊκός. Το δες. Το πρώτο μήχρονο το είδαν, ναι. Ήταν πάρα πολύ καλύτερος. Θα μπορούσε να βρει και τρίτο γκολ. Ναι, θα μπορούσε. Ναι. Εντάξει, Με τα Ντέλιας. Κολάρα. Τον όπου ο Ντέλιας τον φάγανε. Ένα μήνα θλάση. Εντάξει, τουλάχιστον είναι θλάση. Μυϊκό. Ναι, αλλά είναι κακό, ξέρεις, γιατί αυτό μπορεί να επανέλθει. Θέλει προσοχή. Άμα έχει καλό staff και τους αρπακτές. Μακάρι. Ναι, Εντάξει, μακάρι. και το παιδί συγχαρητήρια και στους Βάζελους. Τον χειροκρότησαν και χειροκρότησε πίσω ανταπέδωσε. Α, δεν το δα. Χειροκροτήθηκε δεν από το το- γήπεδο για το. Μπράβο. Αν ισχύει αυτό από το Φρόκο, είναι μεγάλο μπράβο. Η ΑΕΚ πέρασε από τον Όβι. Δύσκολα. Δύσκολα, ναι, εντάξει. Ο Τσακαλίδης, ο διαιτητής και δεν θυμάμαι πώς το λέγανε τον Βαρίστα, προσπάθησαν με νύχια και με δόντια για άλλη μια αγωνιστική να κόψουν βαθμούς από την Αυτό ΑΕΚ. θα σου έλεγα τώρα. Γιατί και στην προηγούμενη αυτό έλεγες. Ναι, όχι, είναι πάλι. Και δεν είναι τυχαίο το ότι γίνεται μόνο με Έλληνες διαιτητές φέτος. Κόντρα στην ΑΕΚ. Έλληνες είναι στα μικρά. Στα μεγάλα έρχονται Ναι, οι αλλά στα elite. μικρά πάνε να μας κόψουν βαθμούς, ρε φίλε. Τη μία φορά το κατάφερα με τη Λάρση. Είναι κακοί διαιτητές γενικά. Είναι επηρεασμένοι. Πολύ κακοί διαιτητές. Πολύ παρασκήνιο ειδικά στο φετινό πρωτάθλημα. Δυστυχώς, ενώ υπάρχουν καλές ομάδες. Τέλος πάντων, Τέλος ο πάντων. Ολυμπιακός κέρδισε την Κηφισιά, την έσβησε. Α, ήταν και για παραπάνω, αλλά εντάξει. οκ. Κατάφερε και την Ναι. έσβησε. Μια ομάδα η οποία ήταν πολύ καλή και επιθετικά και τα πάντα. Εξαφανισμένος ο μεγάλος ο Ανδρέας. Εντάξει. Προσπάθησαν Τετέι. όμως με νύχια και με δόντια. Έτσι σκύλιασαν με τον Γαύρο. Την επόμενη αγωνιστική η Κηφισιά ΠΑΟΚ. Πες το. ΠΑΟΚ Κηφισιά την επόμενη αγωνιστική. Πέντε βασικοί δηλωμένοι να απουσιάσουν στο παιχνίδι με τον ΠΑΟΚ, με τον Ολυμπιακό να σκυλιάσουν εκεί, να πάρουν το αποτέλεσμα ή να κόψουν βαθμούς από τον Ολυμπιακό. Να πω κάτι εγώ τώρα εδώ. Πες. Του κλάσανε μια μάντρα του Ολυμπιακού. Του κλάσανε. Μια μάντρα του Του Ολυμπιακού. κλάσανε. Γιατί ο Κυριάκος ήταν ο δεύτερος προπονητής εχθές. Αμονόρθιος. Πάμε τώρα παρακάτω. Να συζητήσουμε και λίγο να πούμε για Συγγνώμη Κυριάκο. Premier League. Premier League πάμε, ναι. City Liverpool. Α, Derby, ναι. City Liverpool 3-0. Καλώς τα παιδιά. Χάλαντ, η παρέα του Χάλαντ και του Γκουαρδιόλα έχει ξεκινήσει και έχει πάρει μπροστά. Η Liverpool έχει πάρει κατηφόρα. Πολύ City, το από χαίρομαι. εκεί που λέγαμε για αρχή Liverpool πρωτάθλημα και ίσως μπει η Arsenal, ξαφνικά λέμε Arsenal πρωτάθλημα Καλά, η Arsenal. και ίσως η City. Κοίτα, η Arsenal έχει την καλύτερη άμυνα. Γενικά. Γενικά νομίζω ότι έχει την καλύτερη ομάδα. Ομάδα, ναι. Νομίζω και καλύτερη ομάδα, καλύτερο σύνολο. Ναι, Η νομίζω City ότι είναι όμως- η χρονιά της. Νομίζω ότι είναι η χρονιά της. Κοίταξε. Μακάρι να Αλλά τελειώνει, και η να City φύγει είναι το ανεβασμένη κόμπλεξ. Και ο Χάλαντ τρομερό. Εγώ πιστεύω ότι. Και δεν ξέρω αν είδε στον γκολ το δεύτερο της City. Όλα τα του Νίκου. Τώρα, Με το που παίρνει κόντρα. την μπάλα, κάνει κοντρόλ, του φωνάζουν από το γήπεδο σουτ και σουτάρει και μπαίνει γκολ. Τρομερό. Ωραία. Εγώ. Τότε να Μ' μην αρέσει. United. Κάτσε, μ' αρέσει η City, να το πω ότι μ' αρέσει ο Χάλαντ. Μ' αρέσει ο Σε Πεπ. ποιον δεν αρέσει. Εντάξει. Κάποιου αν του αρέσει ο Χάλαντ. Είναι ο καλύτερος. Κόμπλεξ, λόγω είναι κόμπλεξ. ο καλύτερος στη θέση του. Σέντερ φορ εννιάρι το καλύτερο. Μέσα στην Τέλος. περιοχή έτσι, γιατί εμένα μου αρέσει και ο Χουλιάν. Εκτός είναι top. Κοίτα, εκτό την περιοχή δεν είναι κάτι ο Χάλαντ. Μέσα στην περιοχή είναι. Καλά, μπορεί Top. να παίξει και έξω, απλά με τη City δεν το έχει αυτό το Δεν το στυλ. έχει δείξει καθόλου. Ναι. Arsenal 2-2 με Sunderland. Με Sunderland. 2-2. Πολύ σκληρή Sunderland φέτος. Έτσι. Ναι, βρήκε Με εκεί πέρα. επιστροφή στα Δυσκολεύτηκε. σαλόνια και τα πάει πολύ καλά. Μη σου πω, μπορεί να βγει και Ευρώπη αυτή η ομάδα. Θα δούμε, εδώ είμαστε. United. Tottenham United. Όχι. Tottenham United. Tottenham ναι. United 2-2. Το είχε το μάτσι United, το βλέπα εκεί στο ταμείο λίγο αυτά. 5 σερί παιχνίδια United χωρίς ήττα. Μπορεί μπορούσε λίγο, να έχει κουρευτεί ο θα άλλος, μπορούσε λίγο αλλά να όχι. κάνει ένα σβήσιμο λίγο. Κάτι θα μπορούσε να να, φύγουν κάνει, τα- αλλά θέλει 5 σερί νίκες. Καλά, και αυτό είναι μαλάκα. Είδα άσχετο, αλλά το λέω.
στα social της Θέλτα πριν 4 μέρες ανέβασαν, έκαναν 5 σερί νίκες και λέει ότι αν είσαι οπαδός της United είσαι με αφάνα και χάνει τον οπαδό της United με dit, και αν είσαι οπαδός της Θέλτα και τον δίνει καράφλα. Γιατί έκανε 5 σερί νίκες η Θέλτα. Και όχι η United. Μάλιστα. Η Θέλτα δεν έφαγε 4 από την Μπάρτσα. Χτες. Οπότε τώρα άφησε μαλλί ο οπαδός της Θέλτα. Εντάξει. Λοιπόν, στην Ισπανία 0-0 η Real δυσκολεύτηκε πάρα πολύ στο Βαγέκας. Εντάξει, όπως πάντα. Φέτος η Real δεν βάζει γκολ. Καλά, είναι ήταν το παιχνίδι και. Κοίτα, τότε όλο το παιχνίδι ήταν πάρα πολύ καλή η Βαγεκάνο. Πάρα πολύ καλή. Αμυντικά. Κοίταξε, ο Ράτσιο εσύ δεξιά είναι απίστευτος. Δεν ξέρω τι κάνει ακόμα εκεί. Αλήθεια, τον έχεις δει να παίζει? Όχι. Μαλάκα, δεν υπάρχει αυτό το back. Καταρχάς πέρα ότι είναι να είναι ο πιο γρήγορος back στον κόσμο τώρα, ας πούμε. Σε ταχύτητα είναι στο top 10 ever φέτος αμυντικών, σίγουρα. Τώρα, να καταφέρεις να σβήσεις Βινίσιους εντελώς. Αλλά ο Βινίσιους σβήνεται και από ένα κόνο άμα δεν είναι στη μέρα του. Τώρα, έλα. Να το σβήσεις εντελώς το Βινίσιους δεν είναι εύκολο. Πανεύκολο. Mind game. Του παίρνει στο μυαλό. Κάτσε ρε, με την Μπαρτσελόνα ο Βινίσιους ήταν ο καλύτερος παίκτης του πλανήτη. Άλλο με την Μπαρτσελόνα. Καλύτεροι παίχτες. Άλλο με την Μπαρτσελόνα. Λοιπόν, η Ρεάλ κέρδισε η Μπαρτσελόνα. Χατρίκι ο Λέβα, ο Πολωνός, ο Αϊθαλής, ένα γκολάκι ο Λαμίνο Γιαμάλ, το κολόπεδο. Αχ, μην το βρεις το παιδί. Τρομερός ο πατέρας του, Για πες τα γιατί. Αραβωνιάστηκε μια 23χρονη. Αραβωνιάστηκε. Ναι. Παρθήκανε δηλαδή. Αραβωνιάστηκε. Πήγε στους γονείς της. Αραβωνιάστηκε. Θέλω το χέρι της κόρης σου. Κοπέλα 5 χρόνια μεγαλύτερη από το γιο του. Μην παίχτη καμιά αρτούζα εκεί. Μην το λες αυτό. Πάλι εντάξει, ξεφύγαμε. Θα στενοχωρηθώ πάρα πολύ. Ξεφύγαμε πάρα πολύ. Όχι, ας μείνουμε λίγο εδώ. Βγήκαμε εκτός θέματος. Όχι, γιατί πριν δεν μου είπες εμένα για Είμαστε για μου είπες ότι ο Γιαμάλ απλά θα του την πάρει. Όχι θα κάνουν τρίο. Τι θα κάνουν. Όχι θα του την πάρει ο μικρός. Κάποια στιγμή ο μικρός έχει το όνομα και τα λεφτά. Ο άλλος είναι απλά το. Ο άλλος είναι ναυάγιο της. Λοιπόν, αυτά. Πάμε. Ξεκινάμε το Player ID ή έχουμε τίποτα άλλο? Πάμε. 7 λεπτά, μαλάκα. Πάμε. Το δικό μου ήταν σφινάκι, 15 λεπτά. Επεισόδιο. Τώρα εδώ. Λοιπόν, ξεκινάμε με το πρώτο. Αυτό πιστεύω να το βρεις. Α, τα άλλα δηλαδή πολύ δύσκολα δεν θα τα βρω. Θα σου λέω πριν από κάτω. Θα μου λες. Μαλάκα. Λοιπόν. Μην πατήσεις κάτι και έτσι. Λοιπόν, πάμε. 97 με 2000 στη Σεβίλη. Το 98 τον κατεβάσανε στη Σεβίλη B. 2000 με 2001 μία χρονιά μόνο στην Μπενφίτσα. 1 με 10 Βαλένθια, 9 χρόνια. 2 χρόνια μετά 10 με 12 Villarreal. 12 με 14 Deportivo La Coruña. Και το 15 έκλεισε την καριέρα του, αυτή την τρομερή καριέρα, στην Kerala Blasters. Μάλιστα, εγώ τώρα πέρα το βρω αυτό, ναι. Λοιπόν, κοίταξε, λογικά μιλάμε για Ισπανό. Σεβίλη βλέπω, ξεκίνησε Ισπανία. Σεβίλη, όταν η Σεβίλη, ναι. Μπενφίκα δεν το θυμάται κανείς, μάλλον ένα χρόνο έκατσε, έφυγε. Τον πήρε η Βαλένθια, τον πήρε βέβαια η Βαλένθια, η καλή Βαλένθια. Αρχές 2000, εκεί μήπως είχε και Μπενίτεθ. Ποιον είχε τότε το... Είχε και τον Μπενίτεθ. Οπότε μιλάμε για παίκτη που έπαιξε την μπαλάρα της Βαλένθια και μετά πήγε στη Villarreal. Και Deportivo La Coruña 12-14. Τότε έβλεπα περισσότερο. Deportivo La Coruña 12-14, αλλά τι ήταν αλφα εθνική το Deportivo? Είχε πέσει. Κάτσε που είναι. Κοίταξε τώρα, νομίζω το κλειδί είναι από τη Βαλένθια στη Villarreal. Έτσι πιστεύω κι εγώ. Και πίστευα θα το έχεις βρει βασικά. Και ίσως μια ελαφριά γνώση κάπου στο υποσυνείδητο του εγκεφάλου σου ότι είχε στην Μπενφίκα πέρασμα. Κοίταξε τώρα, ας πούμε κάτι τέτοιο, αλλά όχι, δεν γίνεται να είναι. Δεν ξέρω γιατί πήγε το μυαλό μου στον Αϊμάρ. Αυτός είχε παίξει για Αργεντινές. Το Μπενφίκα δεν μου λέει τίποτα. Εντάξει, το ακούω κι εγώ, δεν μου έλεγε πολλά. Τίποτα. Αλλά πίστευα θα το βρεις. Κοίτα, άμα δεν είχα τώρα. Σε πιστεύω. Αν είχα χρόνο να σκεφτώ. Είσαι στην πίεση, είδες ότι πίεση του χρόνου. Ναι, δεν θέλω να τραβήξει και πολύ. Έτσι. Τώρα το Βαλένθια Villarreal, εκεί θα κάτσω λίγο ένα λεπτό ακόμα και φεύγω. Βαλένθια, από το 1 μέχρι το 10, στα καλά χρόνια της Βαλένθια. Έχω λεφτά σκέψου, Πολλά, Αθόρυβο, μαλάκα. Αγώδικα. Βάλε το στο αθόρυβο.
Λοιπόν, για πες μου ποιος είναι να τελειώνουμε. Είναι ο Κάρλος Μαρτσένα. Όχι ναι ρε πούστη. Μας το είπα. Όχι ρε μαλάκα το Και Μαρτσένα. πίστευα θα το βρεις ρε φίλε. Με το που το είδα λέω Μπενφίκα όχι. ποτέ. Δεν το θυμόμουν. Στο υποσυνείδητο. Το Βαλένθια Βιγιαρεάλ έπρεπε να το βρω γάμο. Πού πάω τώρα μπροστά από εκεί. Δεύτερο. Ναι, από εδώ. Ωραία. Ναι, από εδώ είναι το μαγαζί. Πάμε. Να δω και ποιο είναι για να ξέρω. Ναι, εντάξει, αυτό θα το βρεις, δεν γίνεται να μην το βρεις. Γιατί να μην το, γιατί. Λοιπόν, πάλι πάμε εκεί 2000. 2000 με 2005 Στουτγκάρδη. Τα πρώτα 2 χρόνια στη δεύτερη ομάδα. Οπότε, Στουτγκάρδη. Μετά μια πενταετία ολόκληρη Σάλκε. 5 με 10. Μετά άλλη μια πενταετία 10 με 15 στη Δυναμό Μόσχας. What the fuck. Και 15-16 στη Χόφενχάιμ. Γερμανός. Πήγε στη Μόσχα. What? Και κάτσε πώς. Κάτσε, Δυναμό Μόσχας. Δεν υπάρχει περίπτωση. Εκεί δεν έπαιζε και ο Ντάνι. Που σου είχα βάλει τις προάλλες. Με τη Ζενίτα πρέπει να ήταν εκεί, ναι. Αλλά τι φάση τώρα, ποιος είναι αυτός. Μαλάκα, αυτό πίστευα θα το βρεις μπαμ. Ναι ρε, μπαμ. Στουτγκάρδη ξεκίνησε. Σάλκε πήγε. Κοίτα τα χρόνια, να είναι κανένα σκουράνι. Αλλά δεν τον θυμάμαι καθόλου να παίξε μετά Ρωσία. Στουτγκάρδη έπαιξε. Νομίζω Σάλκε έπαιξε. Σάλκε σίγουρα έπαιξε. Κέβιν Κουράνι. Να έχεις εξηγηθεί τώρα τόσο μπαμπέσικα και να έχεις βάλει Κουράνι με το μουσάκι του παιδόφιλου. Παιδόφιλος. Να σου πω κάτι, δεν θα το πάρω. Θα πω Κουράνι και δεν είναι αυτός. Ποιος είναι? είναι. Κουράνι! Είσαι Ένα σωστός. στο δύο. Ένα στο δύο. Εντάξει, μα τα χρόνια του Ντουκάρδης και της Σάλκε έπρεπε μπαμ. Μόσχα με έδιωξες. Δεν είχα ιδέα. Καταρχάς, δεν ξέρω καν τι άλλο έκανε στην καριέρα του άνθρωπος. Κέβιν Κουράνι, μ' άρεσε παλιά αυτός. Πάμε στο επόμενο. Πάμε, next. Όπα, εδώ πάμε στα ωραία. Παίζει και ακόμα μπάλα, βλέπω. Καλά, εκεί που παίζει ο Θεός να τον κάνει. Όπα, ρε, τι έχει κάνει αυτός εδώ. 2005 με 2010, Σέτσε, 10-14 Άστον Βίλα, με δανεισμό σε Νιουκάσο το 11, 13-14 Στόουκ, όπου μετά η Στόουκ κάτι είδε και τον αγόρασε και είπε όπα μπρο μου εδώ είσαι. Μετά 18 πήγε Μπόλτον, όπου μάλλον σταμάτησε, και το 25 αποφάσισε μάλλον ότι ξέμεινε από χρήματα και είπε να ξαναπαίξει ποδόσφαιρο. Μετά από 7 χρόνια. Μπορεί να έχει αγάπη. Withens Wave FC παίζει τώρα. Ωραίος. Δεν έχω ιδέα ποιο ρετάλι είναι αυτό. Ήταν στη City όταν ξεκινούσε να πέφτουν τα φράγκα. Ήταν εκεί δηλαδή με Ρομπίνιο, πρόλαβε. Μετά τον πήρε η Βίλα, όπου πήγε δανεικός στη Νιουκάσου και στη Stoke City. Stoke City μετά 4 χρόνια. 14-18 Stoke. Όταν ήταν και πρώτη εθνική Stoke. Καλά, το Withens Wave φυλάκια. Για να έχω ιδέα. Αυτό η ομάδα ποδοσφαιρική είναι εντελώς ή YouTuber team? Πού να ξέρω ρε φιλαράκι μου. Πρέπει να είναι ωμέγα εθνική αυτή. Ό,τι και να είναι. Λοιπόν, δεν θα κουράσω. Θα ρίξω μια πιστολιά. City Villa. Δεν έχω ιδέα. Να πω ένας... Όχι ρε, παίζει ο γιος του. Ο Κλίτναν Ντελάπ. Τι λέω ρε. Τέλος πάντων. Πάσω. Δεν έχεις κανένα όνομα. Ξέρω εγώ. Όχι. Ireland. Όχι, δεν έχω. Εντάξει. Είναι ο Στέφεν Άιρλαντ. Αλήθεια. Μου ήρθε τώρα στο 90. Ireland. Οκ, πάμε, επόμενο. Κάτι κάνουμε. Αυτό. Βάζεις δύσκολα. Όχι. Δεν είναι εύκολα αυτά. Αυτό δεν ήταν εύκολο. Βασικά αυτό ήταν πιο εύκολο από τα υπόλοιπα για μένα. Ο Ireland. Ναι. Είσαι τρελός. Ξεκίνημα από τη City, ρε φίλε. Οκ. Τα 5 χρόνια ξεκίνημα τη City και μετά πήγε στο Stoke, ας πούμε. Ήταν ψηλό εύκολο σε σχέση με τον Μαρτσένα και τον άλλον που σου βάλε.
Το Κουράνι. Που το Κουράνι βασικά όχι ψέματα. Το Κουράνι πίστευα θα το βρεις μπαμ μπαμ και αυτό μετά. Α, καλά. Αυτό δεν γίνεται να μην το βρεις. Αυτό δεν θέλει καν σκέψη. Ναι. Απλά λες τις ομάδες και μετά λες ένα όνομα. Θέλω και το όνομα και το επίθετο. Πάμε. Γιάννης Πετρογιάννης. Λοιπόν, 2004 με 2006 Σωσό, από τα εγκλήματα, όχι. 6 με 8 Μονακό. Μετά έφυγε από τη Γαλλία και ήρθε στη Ρώμα το 8 με το 11. Ναι. 11 με 14 επιστροφή στη Γαλλία για λογαριασμό της Paris Saint-Germain. Μετά ξανά στην Ιταλία, στη Μίλαν 14 με 16. Μετά στη Μπορντό 16-17. Μετά Αντάλια Σπορ 18-19 Αμέρικα, και έχω αρχίσει και τον χάνω. 19-20 Παρί FC, 20-23 Ρετζίνα, 23-24 Μπάρι. Μήπως μιλάμε για τον Τζερεμί Μενές? Μπράβο. Έλα, μέχρι τη Μίλαν εγώ ακολουθούσα. Μετά δεν είχα ιδέα ότι είχε παίξει. Μετά νόμιζα ότι σταμάτησε ή θα παίζει στη Weddings Way με τον Ireland. Πάμε, επόμενο. Πάμε στο επόμενο. Σεντόνι κι αυτό. Γαμήθηκε αυτό. Πάμε. Σάντα Καταρίνα το 99-2000. Μεγάλη χάρη της. Βέβαια. Μπελιντζόνα 2000. 2000 με 2003 στην Πάρμα, όμως πήγε δανεικός Νάπολη, Πιατσέντζα, Έμπολη και Μεσίνα. Δεν έπαιξε στην Πάρμα. Okay. Οπότε από την Μπελιντζόνα έπαιξε Νάπολη, Πιατσέντζα, Έμπολη, Μεσίνα. Ωραία, δεν έχουμε ιδέα. Μετά το 3 με το 6 αγωνίστηκε στην Κίεβο. Βεβαίως. Οκ. Μετά από την Κίεβο πήγε 2 χρονάκια στην Παλέρμο. Ωραίος. 6 με 8. 8 με 11 πήγε στην Τζουβέντους. Και εδώ νομίζω βρίσκεις και τον παίχτη. Εσύ. Για συνέχισε όμως. Μετά δανεικό στην Πάρμα, επιστροφή στην Πάρμα. Όπου η Πάρμα είπε τον είχα τόσα χρόνια και δεν έπαιξε, θα τον πάρω τώρα δανεικό. Βέβαια. Φιωρεντίνα το 12, 12 με 14 ξανά τον αγόρασε η Πάρμα. Η Πάρμα δεν μάθαινε από τα λάθη της. Τωρίνο 14-16, Fort Lauderdale Strikers, legit ομάδα αυτή φαίνεται κανονικά, και New York Cosmos, η ομάδα του Πελέ είναι αυτή. Oh yes. Ωραία, λοιπόν μου έχουν έρθει τώρα μιλάμε 6 με 8 Παλέρμο Juventus, αυτό είναι το σκαλοπάτι το οποίο... Και ειδικά η Παλέρμο λόγω manager, ας πούμε, ήταν τα χρόνια που παίρναμε Παλέρμο. Ξέρεις, θα σου πω τώρα, είμαι μεταξύ του Αμάουρι. Ναι. Και του Αμάουρι. Ποιον λες να διαλέξεις? Νομίζω είναι ο Αμάουρι. Νομίζεις ή είσαι σίγουρος? Αυτός ο τελειωμένος που δεν μ' άρεσε ποτέ. Μου κάνουν τα χρόνια τότε, γιατί τότε η Juventus και το Μέλμπεργκ. Όχι ρε. Μαλακίες λέω. Δεν ξέρω, εσύ θα μας πεις. Να σου πω κάτι, μην το κουράζω. Θα πω Αμάουρι, ο Σιντερφόρ. Μην το κουράζεις, ο Αμάουρι. Μπράβο μου. Δεν έχω βρει τώρα μέχρι στιγμής. Τώρα τι μου βάζεις? Δεν έχεις βρει τον Ireland που το βρήκα τον Ireland. Το είπες στο τέλος, είπες πάσο. Το είπα όμως, εντάξει. Όχι! Το βρήκα. Είπες πάσο, άμα ήταν επεισόδιο σε δεν YouTube. είμαι στον Εμίλιο. Ήσουν χαμένος. Δεν βρήκες τον Μαρτσένα. Μαρτσένα, μπράβο. Εντάξει, τον Ireland τον βρήκα. Με νοιάζει να τον βρω. Δεν με νοιάζει να τον. Εδώ αυτό πανεύκολο. Πανεύκολο ακούω. Ναι. Για κάτσε, γιατί το μικρόφωνο. Λοιπόν, τι κάνεις μωρέ? 6 με 15 Juventus. Όμως 7 με 8 δανεικό στην Έμπολη, 10 με 12 στην Πάρμα. Αυτή η Πάρμα δεν έχει αφήσει τίποτα. Λοιπόν, οπότε άμα επέστρεψε από το δανεισμό στην Πάρμα το 12 με 15 ήταν στη Juventus στην πρώτη ομάδα, κανονικά έπαιζε. Μετά πήγε στην πήγε στον Καναδά, Toronto FC, Al Hilal και Sampdoria έκλεισε. Και εγώ τώρα αυτόν πρέπει να το βρω, είπες. Είναι πανεύκολο αυτό. Δεν έχει παίξει ποδόσφαιρο ο άνθρωπος. Είναι και πανεύκολο. Ναι. Είναι και πανεύκολο. Τώρα, ποιος πήγε το 19 στην Al Hilal? Ποιος είναι τόσο μπροστά στην εποχή του? Θα πω εγώ. Sampdoria το 22. Που κάποιοι λένε ο Ρονάλντο ξεκίνησε το κύμα. Κάποιοι άλλοι πήγανε πιο πριν. Ποιος? Ένας Έλληνας είχε πάει πρώτος.
Ποιος? Δεν θυμάμαι, νομίζω Έλληνας ήταν. Έλληνα. Καλά, ο Ράφαελ Σόμπις εννοείται τους είχε κατουρίσει όλους. Καλά. Λοιπόν, τώρα εδώ μιλάμε για Ιταλό λογικά, ο οποίος δεν μου λέει κάτι αυτό βέβαια. Αυτό είναι πανεύκολο ή εύκολο? Πανεύκολο, έπρεπε να το βρεις. Επιτόπου. Αλ Χιλάλ κιόλας. Τέλος πάντων, εκεί πέρα δεν μου λέει τίποτα. Γιουβέντους. Θα έπρεπε να σου λέει το πέρασμά του στην ομάδα που είπες. Στη Γιουβέντους. Όχι. Καλά και από τη Juventus, obviously, αλλά από τη μεταγραφή που πήρε προς την Αμερική. Στον Καναδά, στο Τορόντο. Ναι. Έπρεπε από εκεί. Αν μου πεις δεν παίζεις και στοίχημα, εσύ είσαι. Κάτσε 4 χρόνια εκεί. Είσαι μυρωδιάς γι' αυτό. Δεν έχω ιδέα ποιος είναι αυτός. Άμα σου πω, θα ξενερώσεις. Το ξέρω. Άρα με τέτοια καριέρα όχι, δεν θα ξενερώσω. Ποιος είναι, πες μου, πάσου. Κλειδώνω. Σεμπαστιάν Λέτο. Τζιοβίνκο. Έλα μωρέ το τσουτσέκι, εντάξει. Έλα ρε φίλε, ήταν πανεύκολο. Έχεις δίκιο, εντάξει. Από το Τορόντο πρέπει να τον βρω. Βέβαια. Δεν πειράζει το τσουτσέκι. Πάμε εδώ πέρα, σε ένα απλό. Τι είναι αυτό, 4 ομάδες παίζουν? Ναι. Τι είναι αυτό ρε μαλάκα? Πρέπει να θυμηθείς τα... Είναι δύσκολο. Όχι, είναι πανεύκολο. Είναι εύκολο άμα σου πω το όνομα. Έλα ρε. Είναι δύσκολο στο βιογραφικό. Λοιπόν, 96 με 2006, μια δεκαετία στην Ναντ, Γαλλία. 6 με 9, Paris Saint-Germain. 9 με 12 στη Λίλ και έκλεισε στην Μπαστία το 12 με 14. Λοιπόν, θα πω Λαντρό. Είδες. Τερματοφύλακας. Το βρήκες, Και εύκολα κιόλας. Αυτό νομίζω το πιο εύκολο για μένα ήταν αυτό μέχρι στιγμής. Φαντάσου. Γέρος. Πάμε. Τελευταίο. The last one. Τελευταίο. Κάτσε να δω λίγο πόση ώρα γράφουμε. Πόση ώρα γράφουμε ρε εσείς? 22 λεπτά. Έλα ρε φίλε. Μια χαρά. Γρήγορα. Τι ώρα πήγε? Τι 5 είναι. Λοιπόν, ξεκινάμε. Πολύ Γαλλία έχεις παίξει. 98 με 2003 Ρεν. Είναι εύκολο αυτό. Τελευταία χρονιά τον πήρε δανεικό η Βαλένθια. Όπου δεν έπαιξε μάλλον, ή τέλος πάντων. Το 3 με το 13, 10 χρόνια στη Λιόν. Μετά 13-14 Νάπολη και έκλεισε 14-15 Σάντερλαντ. Ό,τι να είναι. Ο μάγκας. Έκλεισε Αγγλία. Ό,τι να είναι ο τύπος. Τώρα πρέπει να πάω στη Λιόν. Ποιος παίκτης από τη Λιόν πήγε στη Νάπολη? Έλαντε. Γι' αυτό εγώ στο έβαλα το βιογραφικό, γιατί δεν θυμόμουν τη μεταγραφή αυτή ποτέ. Λιόν. Ήταν στα καλά χρόνια της Λιόν. Στα πολύ καλά, σε όλη την ιστορία θα πω εγώ. Ναι, τώρα όμως ποιος να είναι αυτός? Κοίτα, άμα ξεκίνησε στη Ρεν το 98 και πες το 98 ήταν 18 χρονών, είναι το 80 γεννηθείς. Πες. Οπότε στη Λιόν εκεί πρέπει να είναι 25 στα καλά του. 25 χρονών στη Λιόν. Και μετά πήγε στη Νάπολη. Τώρα η Νάπολη τότε ήταν με Καβάνι. Είχε Καβάνι τότε η Νάπολη. Τότε εκείνες τις εποχές πρέπει να είναι. Είναι με Καβάνι. Γάλλος στη Νάπολη με Καβάνι τότε. Τι ομαδάρα έχει η Νάπολη τότε? Αν είναι αυτή η Νάπολη με Καναβάρο πίσω. Ήταν και πιο πίσω Καβάνι στην Νάπολη. Να ήταν το 10. Το 12 εκεί. Λαβέτσι ή τέτοια Νάπολη. Χάμσικ σίγουρα. Δεν μου έρχεται τώρα ρε εσύ. Να είναι κανένας τερματοφύλακας, να έχει κάνει μια μπινιά και ένα τερματοφύλακα. Αν είναι τερματοφύλακας είσαι μεγάλο αρχίδι. Είμαι μεγάλο αρχίδι. Δεν είναι τερματοφύλακα. Ούτως ή άλλως. Λοιπόν, έχω μισό λεπτό και το σταματάω. Χάρηκα για την επιλογή μου ρε φίλε, γιατί ενώ είναι εύκολο σαν παίχτης, επειδή δεν θυμόμουν και εγώ το πέρασμα μετά τη Λιόν, τις δύο ομάδες, εκεί είναι που σου χαλάει πιστεύω.
Καλά, ναι, στη Λιόν είναι πολλοί παίχτες τότε που τους θυμάσαι, ρε παιδί μου. Ήταν πολλοί παίχτες που είχαν μείνει χρόνια, ρε φίλε, στην ομάδα. Κάτσε να σκεφτώ τώρα, ρε φίλε. Δεν αρχίζω σου λέω ονόματα γιατί μπορεί να είναι ένας από αυτούς. Κασάπ, όχι, ο Κρίς. Να ήταν όχι, ο Κρίς δεν πήγε στην Νάπολη. Ποιοι ήταν τότε, όχι, ο Ζουνίνιο εννοείται πως όχι. Κασάπα, το θυμάσαι. Κουπέ, όχι. Κουπέ. Γκρέγκορι. Όχι, δεν είναι ο Κουπέ, ρε μαλάκα. Το 13 είναι που ξεκίνησε ο Γιωρίς. Ας πούμε, πρέπει να είναι τότε που ξεκίνησε ο Γιωρίς. Οπότε μιλάμε για πριν το Γιωρίς. Τέλος πάντων, λοιπόν, δεν κουράζω άλλο. Δεν ξέρω ποιος είναι, πατάω πάσο. Είναι ο Άντονι Ρεβεγέ. Δεν θα τον έλεγα ποτέ. Ποτέ, μαλάκα. Μέχρι τη Λιόν. Νάπολη, Σάντελ. Ποτέ, ρε. Στην Νάπολη και τη Σάντελα. Ποτέ. Δεν είναι τους παίχτες που. Είναι Γάλλος, Ρεν και Λιόν τόσα χρόνια και το πέρασμα του Βαλένθια να το δάνει. Δεν θα τον έλεγα ποτέ. Ποτέ όμως. Μια χαρά. Μάλιστα. Λοιπόν, αυτό ήταν. Αυτό ήταν. Τα πήγα, έχασα 2. Καλά τα πήγες, μάλλον. Καλά τα πήγα, μπράβο μου. Λοιπόν, κλείνουμε. Θα τα πούμε την επόμενη εβδομάδα, μάλλον. Λογικά. Δεν έχεις. Την επόμενη εβδομάδα μπορεί και όχι. Αλλά είμαι πρωινός αν δουλεύω. Εντάξει. Πρωινός τι ώρα σχολάς αν είναι. Το πούμε τώρα εδώ στα παιδιά. 3,5. 4 ώρα θα σε. Δεν το δούμε. Λογικά το έχουμε. Λοιπόν, ήμουν ο Φρόκος. Ήμουν ο Σόντρος. Ήταν το μπάλα και τραμπάλα. Μπλακιαφίτσι μαγική παιδάκια. Τσάου τσάου.